επειδή βλέπω ότι πάλι θα έχει πρώην ημερησίας διάταξη θέματα και ίσως τραβήξει πάλι κουβέντα πολύ. Δεν μπορώ ειλικρινά να καταλάβω, σίγουρα δεν έγινε με πρόθεση. Το πιο σοβαρό θέμα της ημερησίας διάταξης σημερινής, το 16, αναπροσαρμογή συντελεστών ανταποδοτικών τελών καθαριότητας φωτισμού για το 2011, τοποθετήθηκε τελευταίο στην ημερησία διάταξη. Πιστεύω ότι έγινε εκ παραδρομής και είναι σημαντικό λάθος. Το πιο σοβαρό θέμα της σημερινής συνεδρίασης, παρακαλώ το Προεδρείο να το βάλει πρώτο. Όταν τελειώσουν τα πρώην ημερησίας διάταξης θέματα, όσα βάλουν οι αγαπητοί συνάδελφοι που είναι απολύτως επίγοντα να συζητηθούν, αμέσως κύριε Πρόεδρε, εγώ θέλω τη δέσμευση του Προεδρείου το 16 θα γίνει πρώτο. Εν αντιθέσει, σε αντίθετη περίπτωση, και μην το πάρετε εκβιαστικό, εμείς θεωρούμε ότι αν δεν συζητηθεί αυτό πρώτο, που είναι το θέμα που απασχολεί όλη τη Μυτιλήνη και όλους τους Λέσβιους συμπολίτες μας, εμείς, σαν παράταξη, τις επόμενες μέρες θα αποχωρήσουμε τις συνεδρίες. Το έκανα για να έχουμε χρόνο με την ίδια ευαισθησία που διακρίνει και εσάς για να τονίζω αυτό το θέμα, αφού περάσουμε τα άλλα που όμως δεν θα πάρουν χρόνο, κατά την εκτίμησή μου, διότι είναι ξεκάθαρα, να έχουμε όλο το χρόνο να κουβεντιάσουμε στη συνέχεια το τελευταίο θέμα. Και παρακαλώ να μην επένδυσετε την άποψή σας για αποχώρηση. Αυτό το θέμα, το πιο σοβαρό που απασχολεί τους πάντες, έρχεται στο Δημοτικό Συμβούλιο με αρνητική εισήγηση της Οικονομικής Επιτροπής που το καταψήφισε. Πρώτον. Και δεύτερον, χωρίς διαβούλευση και χωρίς να κληθούν οι πρόεδροι των τοπικών συμβουλίων, τα οποία τοπικά συμβούλια έχουν εν κατακλείδη διακοσμητικό ρόλο. Αυτά θα τα πείτε στην τοποθέτησή σας. Όχι, δεν θα υπάρξει τοποθέτηση. Γι' αυτό, κύριε Πρόεδρε, επειδή αρνηθήκατε το λογικό αίτημα της επόμενης μέρας. Λογικό κατά την άποψή σας. Εγώ εκτιμώ ότι. Καταγγέλουμε αυτή τη συμπεριφορά και αποχωρούμε. Εντάξει, εγώ όμως θα προτιμούσα να μείνετε, ώστε και εσείς να πάρετε λόγο. Να πάρετε το λόγο και να αιτιολογήσετε την πολιτική των προηγούμενων ετών. Όχι. Δεν το αιτιολογήσατε, αλλά είναι επιλογή σας να αποχωρήσατε. Πρόεδρε, ορίστε, κύριε Παλαιολόγου. Θα έλεγα, ακούσατε την πρόταση της αντιπολίτευσης. Ακούστε και τις απόψεις δικές μας. Βεβαίως. Μας πρόλαβε ο κύριος Χατζηκόπουλος. Θα τις ακούσω και τις δικές σας. Θα λέγαμε. Τον κύριο Πατερέλη κατά σειρά. Τον κύριο Πατερέλη κατά σειρά ζήτησα το λόγο και μετά εσάς. Ναι. Σημασία έχει, το έχω πει και την άλλη φορά και για ένα επίσης σοβαρό θέμα, το οποίο δεν θα ήθελα να το επαναλάβω. Η σπουδαιότητα που δίνεται με τη σειρά που βάζετε τα θέματα. Και εγώ δεν θέλω να πιστεύω ότι υπήρχε σκοπιμότητα και εκ παραδρομής μπήκε τελευταίο, αλλά για ένα τόσο σοβαρό θέμα νομίζω ότι πρέπει να προταθεί. Και επειδή υπήρξε και αυτή η εξέλιξη χθες και στην Οικονομική Επιτροπή, είμαι υποχρεωμένος και εγώ και η παράταξή μου να αποχωρήσουμε αν δεν το βάλετε πρώτο σαν θέμα. Τομίζω αυτό θέμα των ανταποδοτικών τελών και της σπάνιας αύξησης που προτείνεται όντας είστε και κόντρα στο μνημόνιο. Εάν υπάρξει στοιχειώδης καλή συνεργασία, σε λιγότερο από μία ώρα θα έχουμε τελειώσει. Αν επιμένετε όμως παρατάφτε είναι δικαίωμά σας να αποχωρήσετε. Ορίστε κύριε Πρόεδρε. Εμείς λέμε ότι σκόπιμα μπαίνει τελευταίο. Και το λέμε γιατί. Το λέμε, επιτρέψτε. Ναι. Γιατί... Σκοπιμότητα όμως δεν την καταλάβατε, νομίζω. Ορίστε. Δεν σας έπεισε και τη σκοπιμότητα. Ή δεν με παρακολουθήσατε. Ναι, να εξηγήσω γιατί. Ή δεν με παρακολουθήσατε. Είπα για να έχουμε αρκετό χρόνο να αφιερώσουμε στο μείζον θέμα αυτό που είναι. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Αυτό είπα. Την προηγούμενη συνεδρίαση, 4 ώρες φάγαμε να συζητάμε θέματα. Ενημέρωση από τον κύριο Δήμαρχο και άλλα ηγετικά στελέχη της παράταξής σας, αντιδημάρχους κτλ. Και για θέματα εκτός ημερησίας διάταξης. Μια που ξεκινήσαμε το θέμα 16, ζητάμε να αποσυρθεί την ημερησία διάταξη. Δεν μπορεί να έρχεται ένα θέμα με εισήγηση της υπηρεσίας, ενώ η ημερησία διάταξη αναφέρει ότι είναι συζητήσει ο κ. Αντιδημάρχου, να μην έχουμε εισήγηση στον Αντιδημάρχο για τις πολιτικές αποφάσεις της Δημοτικής Αρχής. Αυτή είναι μια τεχνική εισήγηση. Δεκτή. Οι υπηρεσίες κάνουν τη δουλειά τους και βγάζουν μια εισήγηση. Η πολιτική απόφαση ποια είναι, απόφαση σε αυτή η εισήγηση. Δεν μπορούμε να κουβεντιάσουμε ένα θέμα χωρίς να έχουμε την άποψη της Δημοτικής Αρχής. Αυτή είναι η άποψη των υπηρεσιών εδώ πέρα που παραλάβαμε. Δεύτερον, καταψηφίστηκε στην Επιτροπή Οικονομικών. Άρα λοιπόν, καλείται το Δημοτικό Συμβούλιο να νομιμοποιήσει κάτι που είναι παράνομο, μία απόφαση που δεν πέρασε την Επιτροπή Οικονομικών. Από εκεί και πέρα, υπάρχουν φορείς, αρκετοί φορείς και αρκετοί πολίτες στην πόλη που δεν επιθυμούν να συζητηθεί σήμερα. Προτείνουμε να γίνει μια ξεχωριστή συνεδρίαση μαζί με τον προϋπολογισμό με αυτά τα δύο θέματα μόνο. Υπάρχει ο χρόνος, δεν επηγόμαστε να πάρουμε την απόφαση αν δεν κουβεντιάσουμε τον προϋπολογισμό μαζί.
Και μπαίνει και σε άλλα θέματα. Μπαίνει σε θέματα προϋπολογισμού εδώ πέρα. Γίνεται προϋπολογίζεται κάποια πράγματα τα οποία είναι ανεδαφικά. Είναι παράνομοι οι αυξήσεις. Ζητάμε να αποσυρθεί το θέμα τη συζήτηση για να μπορέσουν να πίνουν και άλλες παρατάξεις εδώ πέρα και να συνεχίσουμε τη συνεδρίαση. Επιμένετε να έχετε διαφορετική άποψη. Θέλετε παντού να βλέπετε μάγισσες. Όσοι θέλετε να βλέπετε μάγισσες και σκοπιμότητες. Δεν δέχουμε τον εκβιασμό, κύριε συνάδελφε. Τρεις ώρες έχετε μπροστά, τέσσερις, σε μία ώρα θα έχουμε τελειώσει. Δύο. Κανένας νόμος δεν ορίζει διαβούλευση άλλη πλην του Δημοτικού Συμβουλίου. Όπου ο νόμος το θέλει, το είπε για διαβούλευση. Όταν λοιπόν σας είπε ο κύριος Πρόεδρος ότι κάλεσα εγώ ο ίδιος την Επιτροπή Διαβούλευσης, μία φορά ο Πρόεδρος και μία φορά εγώ γραπτά, και καταθέτω την επιστολή μου, την οποία και σας επιδεικνύω και η οποία και διαβάζω.